Να σας καλωσορίσω στην Γαλλική Σχολή Αθηνών για την απόψινη ομιλία που θα έχουμε σε ένα ιδιαίτερο θέμα που με ενδιαφέρει προσωπικά ιδιαίτερα, βέβαια. Έχουμε την τιμή και την χαρά να έχουμε σαν ομιλητή απόψε την κυρία Αθανασία Κάντα. Είναι μια μεγάλη τιμή για την σχολή, γιατί όπως ξέρετε το έργο της για την Κρήτη και για την Ινδική Αρχαιολογία είναι τεράστιο. Εγώ είναι μια μεγάλη τιμή και μεγάλη χαρά προσωπικά για μένα, γιατί όταν ήρθα στην Γαλλική Σχολή και στην Ελλάδα για να δουλέψω σαν νέος ερευνητής, ήταν 30 χρόνια πριν βέβαια, ήταν για να γίνω ειδικός για την Κρήτη και την Ινδική Κρήτη και κυρίως για την ιστερό-Ινδική Κρήτη. Και το πρώτο βιβλίο που έπιασα φτάνοντας εδώ ήταν το δικό σας. Σε αυτό σας ξέρω από πολλά χρόνια. Και βέβαια, σας είδα συχνά στην Κρήτη, στα κρετολογικά συνέδρια που έχουμε στην Κρήτη συνέχεια. Σας είδα και επί τόπου στις ανασκαφές παντού στην Κρήτη, γιατί κάθε καλοκαίρι κάνετε το γύρο σε όλες τις ανασκαφές και είναι κάθε φορά για μας μεγάλη χαρά και γι' αυτό απόψε χαίρομαι πάρα πολύ που σας έχουμε και θα μας μιλήσετε για το μοναστηράκι και αυτά τα ωραία αποτελέσματα που έχετε βγάλει τώρα από χρόνια. Εσείς σας δίνω το λόγο και θα έχουμε, είμαι σίγουρος, πολλές ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην παρούσα ανακοίνωση, καλησπέρα σε όλους, στην παρούσα ανακοίνωση παρουσιάζονται για πρώτη φορά νέα στοιχεία από το Ανακτορικό Κέντρο Μοναστηρακίου Αμαρίου για την πολεοδομία, τον κεντρικό σχεδιασμό και την παρουσία ειδικευμένων αρχιτεκτόνων την παλαιοανακτορική εποχή σε ένα επαρχιακό ανακτορικό κέντρο που έχει άμεση σχέση με το ανάκτορο της Φεστού. Η αρχαιολογική θέση στο μοναστηράκι Αμαρίου αναφέρθηκε για πρώτη φορά από τον Τζον Πέρι στο γνωστό βιβλίο του The Archaeology of Crete και στη συνέχεια ερευνήθηκε με μια παράνομη ανασκαφή από Γερμανούς αρχαιολόγους κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι νέες ανασκαφές στο μοναστηράκι ξεκίνησαν το 1980 υπό τη διεύθυνσή μου. Σκοπός τους ήταν να διατριβωθεί ο ακριβής χαρακτήρας του ανακτορικού κέντρου, η χρονολογία, η οικονομία και το κοινωνικό σύστημα με το οποίο λειτουργούσε. Τα τελευταία χρόνια η εργασία μας έχει επικεντρωθεί στη μελέτη του υλικού, της αρχιτεκτονικής, στα επιστημονικά πρωτόκολλα και στις περιβαλλοντικές μελέτες. Η αρχαιολογική έρευνα έχει καταδείξει ότι το μοναστηράκι είναι η πιο σημαντική παλαιοανακτορική θέση που ερευνάται αυτή τη στιγμή στην Κρήτη, διότι μετά την καταστροφή της δεν ξανακατοικήθηκε και τα παλαιοανακτορικά κατάλοιπα είναι άμεσα προσβάσιμα, αλλά και διότι μεγάλο τμήμα της έχει ήδη ερευνηθεί κατά τη διάρκεια των ετών. Εδώ βλέπετε τις τρεις κυριότερες μονογραφίες από το υλικό των ανασκαφών. Εκτός από τα ιστορικά και αρχιτεκτονικά στοιχεία που έχουν έρθει στο φως, τα στοιχεία για την οικονομία και το περιβάλλον που έχουν προκύψει από τα διάφορα επιστημονικά πρωτόκολλα που εφαρμόζονται, έχουν αυξήσει σημαντικά τη γνώση μας για την παλαιοανακτορική εποχή. Εκατοντάδες σφραγίσματα που ανακαλύφθηκαν σε 3 αρχεία, σε διαφορετικά σημεία του χώρου, σηματοδοτούν οικονομικές πρακτικές. Εδώ βλέπουμε κάποια από τα σφραγίσματα αυτά. Ενώ στοιχεία που αφορούν στη λατρεία ρίχνουν φως στην παλαιοανακτορική θρησκευτική οργάνωση και στη θρησκευτική ιδεολογία που βρίσκεται υπό τον έλεγχο της κεντρικής εξουσίας.
Εδώ βλέπουμε το γνωστό ομοίωμα ιερού από το μοναστηράκι Αμαρίου, διόροφο, με βεράντα μπροστά, ιστό σημαίας, βλέπετε την αναπαράσταση και κάποια στοιχεία που μοιάζουν με τη σύγχρονη παραδοσιακή αρχιτεκτονική. Το σύστημα για τη συλλογή και διαχείριση του νερού της βροχής, ώστε να παρέχει καθαρό νερό άμεσα προσβάσιμο στους κατοίκους του κέντρου, που δημοσιεύτηκε πρόσφατα, καταδεικνύει τον πολύπλοκο χαρακτήρα του αρχιτεκτονικού σχεδιασμού και της κατασκευαστικής γνώσης που υπήρχε στην προανακτορική Κρήτη. Εδώ βλέπετε κάποια στοιχεία, είναι δημοσιευμένο πάντως στον τόμο Μοναστηράκι 3. Ήταν προφανές από τη μελέτη της αρχιτεκτονικής του ήδη ανασκαμμένου τμήματος ότι η γενική ιδέα και αρχιτεκτονική σύλληψη του χώρου όπως δημιουργήθηκε από τους Μινωίτες αρχιτέκτονες, και εδώ δεν μιλάμε για τεχνίτες, μιλάμε για αρχιτέκτονες και θα δείτε γιατί, δεν μπορούσε να κατανοηθεί και μελετηθεί από εμάς σήμερα, αφού το μη ερευνημένο τμήμα στο κέντρο του χώρου ήταν ένας σημαντικός ελίπων κρίκος του μινωικού αρχιτεκτονικού σχεδίου. Προς το παρόν, δεν είναι δυνατόν να γίνει μια εκτεταμένη ανασκαφή επειδή προέχει η δημοσίευση, η πλήρης δημοσίευση του ήδη ανασκαμμένου τμήματος του χώρου που θα καταλάβει πολύ περισσότερους από 3 τόμους. Γι' αυτό το λόγο ακολουθήσαμε μια νέα στρατηγική από το 2012 και εξής, με εξαιρετικά αποτελέσματα. Στον αρχαιολογικό χώρο, στην επιφάνεια του εδάφους και διατηρούμενες σε αρκετό ύψος υπήρχαν και υπάρχουν ακόμη λιθοσοροί και μεγάλες ξερολιθιές, κάποιες με αναλυματικό χαρακτήρα. Κάποιες από τις ξερολιθιές αυτές είχαν ερευνηθεί στο παρελθόν και είχαν περιληφθεί στο τοπογραφικό του αρχαιολογικού χώρου. Το 2012 αποφασίστηκε να αφαιρεθούν οι σύγχρονες ξερολιθιές που υπήρχαν στο κέντρο του χώρου και δεν είχαν ερευνηθεί στο παρελθόν. Εδώ βλέπετε κάποιες από τις ξερολιθιές αυτές. Αποδείχθηκε ότι οι μινωικοί τείχοι και αναλύματα είχαν εγκυποτιστεί στις μεταγενέστερες ξερολιθιές και διατηρούνταν πάνω από την επιφάνεια του εδάφους. Η διατήρηση των μινωικών αρχιτεκτονικών αυτών καταλήπων κυμαίνεται από την πολύ καλή μέχρι τη σαφώς διακριτή. Αποφασίστηκε λοιπόν από το 2012 και εξής η έρευνα του χώρου να μην γίνεται ανασκαφικά, αλλά να επικεντρωθεί στην αφαίρεση των νεωτερικών ξερολιθιών στο κέντρο του χώρου. Από το 2012 και εξής άλλαξε τελείως η γνώση μας για το χαρακτήρα του ανακτορικού κέντρου στο μοναστηράκι. Εδώ βλέπετε το ήδη σκαμμένο τμήμα του χώρου με τα κατάλοιπα που υπήρχαν μέχρι το 2012 και βλέπετε το σημείο όπου έγινε η ανασκαφή του 2012. Το 2012 λοιπόν η εργασία επικεντρώθηκε στα νοτιοδυτικά του Χάρακα. Ο Χάρακας είναι ο μεγάλος βράχος, τον διακρίνεται στο τοπογραφικό, στο κέντρο του χώρου και το ακριβές όνομά του είναι κόκκινος Χάρακας. Ακόμη δυτικότερα υπάρχει ένας μεγάλος ανοιχτός χώρος συνδεόμενος αρχιτεκτονικά με τα επίσημα κτίρια του ανακτορικού κέντρου, ενώ στα νότια βρίσκεται το κτίριο του πρώτου αρχείου των σφραγισμάτων. Δεν διακρίνω το βελάκι εδώ. Έχουμε ένα δίχτυ.
λέει μόνο θα από πάνω είναι ο βράχος. Ο μεγάλος, εμφανίστηκε το βελάκι. Δεν πειράζει, πιο απλό να σας δείξω με το χέρι γιατί αλλάζει τα slides. Βλέπετε το μεγάλο ανοιχτό χώρο στη μέση πάνω από την ανασκαφή του 2012, νότια, εκεί που λέει Mont South, είναι το κτίριο του πρώτου αρχείου των σφραγισμάτων που ήδη έχει δημοσιευτεί και τα επίσημα κτίρια του χώρου, αυτά δεν έχουν δημοσιευτεί ακόμα, είναι αυτά που βρίσκονται εντελώς δυτικά. Στα νότια λοιπόν, στα δυτικά είναι τα επίσημα κτίρια, στα νότια είναι το κτίριο του πρώτου αρχείου των σφραγισμάτων. Οι υπάρχουσες ξερολιθιές στο κέντρο του χώρου δεν είχαν ερευνηθεί επειδή καλύπτονταν από ξερούς θάμνους και χώρου. Μετά την αφαίρεση των θάμνων, η έρευνα έδειξε την ύπαρξη μινωικών τείχων εγκυβωτισμένων στις ξερολιθιές σε μια περιοχή προφανούς σημασίας στο κέντρο του χώρου. Οι ξερολιθιές αφαιρέθηκαν και οι εγκυβωτισμένοι μινωικοί τείχοι καθαρίστηκαν με την αφαίρεση των χόρτων και ριζών. Από τις ξερολιθιές προήλθαν τριβία, τριπτήρες και άλλα λίθινα εργαλεία, λίγα ιστεροελκυστικά όστρακα και ένα χάρτινο νόμισμα του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Φαίνεται ότι οι ξερολιθιές άρχισαν να χτίζονται με την πάροδο των αιώνων και την καλλιέργεια, την αγροτική καλλιέργεια του χώρου. Οι αφαιρούμενες πέτρες στιβάχτηκαν στα σημεία όπου η παρουσία μεγάλων αρχαίων τείχων έτσι κι αλλιώς εμπόδιζε την καλλιέργεια. Οι τείχοι εγκυβωτίστηκαν στις ξερολιθιές και έτσι διατηρήθηκαν πάνω από την επιφάνεια του εδάφους. Σε άλλα σημεία του χώρου έγιναν μεγάλοι λιθοσοροί, κάποιοι από τους οποίους έχουν ήδη αφαιρεθεί τα πρώτα χρόνια της ανασκαφής. Βρέθηκαν δύο μεγάλα κτίρια με μεγαλειθική τοιχοδομία με πρόσωψη προς τα νότια. Αυτά τα κτίρια ονομάστηκαν κτίριο Α και κτίριο Β. Εδώ βλέπετε την αρχή της αποκάλυψης, της πρόσωψης του κτιρίου Α, το οποίο είναι χτισμένο πάνω σε προηγούμενους τείχους, τους οποίους βλέπετε εκεί, στο σημείο που λέει Earlier Walls. Σε απόσταση 2 και 30 μέτρων βρέθηκε η γωνία ενός δεύτερου κτηρίου, του κτηρίου Β, το οποίο φαίνεται ότι συνεχίζεται περίπου 20 μέτρα προς τα ανατολικά. Τώρα βέβαια έχει βρεθεί ότι συνεχίζεται πολύ περισσότερο. Εδώ βλέπετε την πρόσωψη του κτηρίου Β και στο βάθος βλέπετε τις οριασμένες πέτρες πριν τις πάρει το μηχάνημα για να τις απομακρύνει από το χώρο, όπως τις αφήναμε εκεί προσωρινά και παίρνετε μία ιδέα του υλικού δηλαδή το οποίο έχει αφαιρεθεί. Η νότια πρόσωψη των δύο κτηρίων δεν βρίσκεται στην ίδια ευθεία. Η πρόσωψη του ανατολικότερου κτηρίου, του κτηρίου Β, δηλαδή αυτό που βλέπετε εδώ, έχει χτιστεί βορειότερα της πρόσωψης του Α. Δημιουργείται έτσι ένας διάδρομος μεταξύ των δύο κτηρίων με διεύθυνση από βορρά προς νότο και πλάτος 2,30. Όπως αποδείχτηκε, πρόκειται για την είσοδο προς μία ράμπα που οδηγεί προς τον Ιερό Βράχο. Και θα δούμε σε λίγο γιατί ο βράχος είναι ιερός. Δεν είναι προφανές αυτό, σε αυτή τη διαφάνεια, θα δείτε όμως πιο κάτω. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε την είσοδο, τον διάδρομο αυτό, αν θέλετε, μεταξύ των δύο κτηρίων, ο οποίος στρίβει προς τα ανατολικά, προς τα δεξιά, όπως κοιτάζουμε και κατευθύνεται. Αποδείχθηκε αργότερα ότι πρόκειται για μία ράμπα που κατευθύνεται προς το βράχο. Στο εσωτερικό των δύο
κτηρίων υπάρχει σειρά δωματίων που δεν έχουν ανασκαφεί, αλλά έχει φανεί η κορυφή των τοίχων τους. Εδώ βλέπετε ένα γενικό τοπογραφικό της περιοχής. Με τον αριθμό 1 είναι ο κόκκινος χάρακας, 2 και 4 είναι πέτρες που έχουν αφαιρεθεί από τους λιθοσορούς και τώρα πια τους έχουμε απομακρύνει, και τα υπολείμματα των δύο κτηρίων. Το αρχιτεκτονικό σχέδιο του κτηρίου Α είναι πολύπλοκο. Εδώ βλέπετε τα δωμάτια αυτά, δεν τα έχουμε σκάψει ακόμα, αλλά θα δείτε στο σχέδιο, είναι σαφές περί τίνος πρόκειται. Και βλέπετε επίσης το κτίριο Β με το κτίριο Α, ότι έχουν μία διαφορά στην τοποθέτηση και ενδεχομένως και στη σημασία. Εδώ βλέπουμε το κτίριο Α και διάφορα δωμάτια που διακρίνονται αφού αφαιρέθηκαν οι τοίχοι. Οι τοίχοι του κτηρίου Β δεν σώζονται λοιπόν σε τόσο ύψος όσο η πρόσωψη του Α. Είναι επίσης σαφές ότι οι μεγαλειθικές προσώψεις των δύο κτηρίων έχουν κτιστεί, όπως είπαμε, σε προϋπάρχοντες παλαιονακτορικούς τοίχους. Κατά την αφαίρεση των χόρτων στο κτίριο Β, παρουσιάστηκαν αγγεία και κομμάτια κονιάματος, όχι όμως και πάτωμα. Δεν τα καθαρίσαμε, τα σκάψαμε, είναι ακόμα in situ. Ίσως λοιπόν αυτά να προέρχονται από ένα δεύτερο όροφο. Η μελλοντική τους ανασκαφή θα δείξει περί τίνος πρόκειται. Οι βροχές, εδώ επίσης βλέπετε κάποια από τα δωμάτια του κτηρίου 1. Εδώ βλέπουμε δεξιά τοίχους του κτηρίου 1, του Α δηλαδή, και επίσης ένα από τα δωμάτια αριστερά. Τώρα νομίζω είναι σαφέστερο περί τίνος πρόκειται. Δηλαδή, δέστε ότι η πρόσωψη των δύο κτηρίων δεν είναι σε μία ευθεία. Το κτίριο Α είναι πιο κάτω, πιο νότια, ενώ το Β είναι πιο πάνω. Δηλαδή, δημιουργείται μία είσοδος του τύπου dog leg, του ποδιού του σκύλου, που συνήθως υπάρχει σε αμυντικού τύπου αρχιτεκτονική. Και μετά μπαίνει κανείς μέσα και φτάνει σε μία μεγάλη αυλή, η οποία ερευνήθηκε, θα τη δούμε πιο κάτω, και στρίβει με ένα διάδρομο δεξιά και κατευθύνεται προς τον ιερό βράχο. Ενδεχομένως τα δύο αυτά κτίρια να μπορούν να χαρακτηριστούν και ως, εντός εισαγωγικών, προμαχώνες, ότι έχουν και το χαρακτήρα του προμαχώνα. Αυτό δεν το ξέρουμε, θα το δούμε όταν έρθει η σειρά τους να σκαφτούν. Οι βροχές το χειμώνα του 2013 αποκάλυψαν λίθο του κτηρίου Β που φέρει ένα Mason's Mark σε σχήμα βέλους. Είναι αυτό που βλέπετε εδώ. Το 2013 συνεχίστηκε η αφαίρεση των νεωτερικών ξερολιθιών. Τις βλέπετε εδώ πάλι ανάμεσα στα χόρτα. Και βλέπετε ότι είναι πολύ μεγάλες, πάρα πολλές πέτρες. Έγινε προφανές ότι στο πίσω μέρος του κτηρίου Β υπάρχει μακρός διάδρομος, πολύ πιο μακρός από αυτό που είδατε ήδη, θα το δείτε παρακάτω, ο οποίος λοιπόν οδηγεί προς το χάρακα το μεγάλο βράχο. Βρέθηκε επίσης η μακρά πρόσωψη με εσοχές και εξοχές της συνέχειας του κτηρίου Β και διεύθυνση από τα ανατολικά προς τα δυτικά. Εδώ βλέπουμε
τη μεσαία ξερολιθιά που όταν αφαιρέθηκε φάνηκε πλέον περί τίνος πρόκειται. Και μέσα από εκεί βγαίνει και κανένα όστρακο, κανένα λίθινο εργαλείο. Αυτό ανήκει σε ένα τσιμπιδάκι που προέρχεται από την ξερολιθιά αυτή. Έτσι λοιπόν, η ανακάλυψη των δύο κτηρίων Α και Β άλλαξε δραματικά την ιδέα μας για την πολεοδομία του χώρου. Ο επισκέπτης που εισέρχεται στο ανακτορικό κτίριο από τα νότια, περνώντας από το κτίριο του πρώτου αρχείου των σφραγισμάτων, το οποίο είδαμε στα νότια, και επιθυμώντας να επισκεφτεί τα επίσημα κτίρια του χώρου, βρίσκει λοιπόν μπροστά του μια μεγαλυθική πρόσωψη με δύο εντός εισαγωγικών προμαχώνες σε διάταξη τεφλασμένης γραμμής και πρέπει να περάσει από το στενό διάδρομο για να φτάσει στην κεντρική αυλή του ανακτορικού κέντρου. Εδώ τώρα παίρνετε μία ιδέα για την όψη του χώρου το 2013. Βλέπετε το κτίριο Β είναι αυτό εδώ με την μακρά πρόσωψη και το κτίριο Α είναι προς τα δυτικά. Ακριβώς στα δυτικά είναι ο μεγάλος ανοιχτός χώρος που, όπως αποδείχθηκε, πρόκειται για την κεντρική αυλή, την οποία θα δείτε όπως καθαρίστηκε σε λίγο. Η όλη διάταξη φαίνεται, όπως είπαμε, να έχει αμυντικό χαρακτήρα. Θα δούμε. Ελεγχόμενη βεβαίως ήταν και η πρόσβαση στις κεντρικές αυλές των δεύτερων μινωικών ανακτόρων. Όχι όμως ακριβώς με αυτόν τον τρόπο. Ο σχεδιασμός του ανωδικού διαδρόμου, της ράμπας δηλαδή, που οδηγεί στον Ιερό Βράχο, είναι εντυπωσιακή. Εδώ βλέπετε την πρόσωψη αυτή, η οποία έχει αυτές τις εσοχές και εξοχές, ρίσεσες δηλαδή, τυπικές της μινωικής αρχιτεκτονικής, για τις οποίες μιλήσαμε. Ίσως οι μεγαλυθικές αυτές κατασκευές, εκτός των μεγάλων μινωικών κέντρων, να αντανακλούν συγκεκριμένα ιστορικά γεγονότα που επηρέασαν όλο το νησί. Σχετικά πρόσφατα, ανασκάψαμε όταν ήμουν διευθύντρια της εφορίας και είχα εκλεκτούς πραγματικά συνεργάτες, έναν αρχαιολογικό χώρο στους λόφους πάνω από το ανάκτορο των Μαλίων, στη θέση του Τράλια και διάφορες άλλες θέσεις. Εδώ βλέπουμε ακόμα το βράχο με την πρόσωψη αυτή με τις εσοχές και εξοχές. Πάλι βλέπουμε την πρόσωψη αυτή της ράμπας, η οποία έχει αρχίσει και ανεβαίνει προς το βράχο. Θα δείτε αργότερα πώς αλλάζει και πώς γίνεται. Πάλι μία άποψη της κεντρικής αυλής που έχει αρχίσει και καθαρίζεται. Και εδώ βλέπουμε μία ορθοφωτογραφία των κτηρίων Α και Β και νομίζω ότι ο χαρακτήρας τους για τον οποίο μιλήσαμε είναι σαφής, αλλά και η είσοδος μεταξύ των δύο εντυπωσιακή. Εδώ βλέπουμε το διάδρομο, ο οποίος είναι ανερχόμενος στο κτίριο Β και σε λίγο μεταβάλλεται σε ράμπα, η οποία ανεβαίνει. Εδώ πάλι βλέπουμε ένα από τα κτίρια, ένα από τα δωμάτια πάνω από τη ράμπα. Η ράμπα είναι δεξιά
δεξιά, βλέπετε τη μεγάλη πλάκα, σώζονται κάποιες πλάκες, αλλά όχι όλες. Και εδώ μία γενική όψη της ανασκαφής από το χάρτη. Βλέπουμε λοιπόν κάποια από τα μεγαλειθικά αυτά κτίρια για τα οποία σας μίλησα πάνω στους λόφους, πάνω από τον άκτορο των Μαλίων. Αυτά είναι σε μια θέση που λέγεται Μεσάρνη. Και εδώ είναι η ανασκαφή στη θέση του Τράλια, όπου είναι σαφές ότι έχουμε τις ίδιες πεζούλες που βρίσκουμε και στο μοναστηράκι. Θα δείτε παρακάτω εικόνες από αυτές στο μοναστηράκι. Όπως είπαμε, παρόμοια μεγαλειθικά κτίρια εκτός από τα Μάλια έχω ερευνήσει στο παρελθόν με την κυρία Καρέτσου και την κυρία Τσιμπουνάκη στην Κουμάσα, αλλά παλιότερα και στο στήλο από Κορόμου. Στο μοναστηράκι, την Κουμάσα και στα Κουκάλια, αυτές οι βαριές κατασκευές έχουν χτιστεί πάνω σε προημότερους τοίχους. Ίσως λοιπόν, προς το τέλος της παλαιοανακτορικής περίοδου και μετά από καταστροφή ή καταστροφές, ίσως οφειλόμενες σε φυσικά αέρια, υπήρξε ανάγκη μεγαλύτερης ασφάλειας και ίσως υπήρξε ανάγκη περισσότερο έλεγχο της πρόσβασης στους χώρους. Το θέμα χρειάζεται περισσότερη έρευνα. Γι' αυτό το λόγο, το 2013, αποφασίστηκε η καθαίρεση μιας πελώριας ξερολιθιάς στο βόρειο τμήμα του κτηρίου του πρώτου αρχείου των σφραγισμάτων. Το ανασκαμμένο τμήμα του κτηρίου αυτού δημοσιεύτηκε στον τόμο Μοναστηράκι 2α και τώρα αποφασίσαμε να βγάλουμε την σύγχρονη αυτή ξερολιθιά, να δούμε πως υπάρχουν μινωικοί τείχοι μέσα. Όπως το βλέπουμε αριστερά και πιο κάτω είναι το κτίριο του πρώτου αρχείου. Βλέπετε την πρόσωψη του κτηρίου Α, εκεί που στέκονται οι άνθρωποι που καθαρίζουν, και την μεγάλη ξερολιθιά που αφαιρέσαμε. Εδώ βλέπετε το κτίριο του πρώτου αρχείου, είναι από τον τόμο Μοναστηράκι 2α, και βλέπετε ότι και εκεί υπάρχουν φάσεις. Δεν έχουμε ερευνήσει, ανασκάψει όλο το κτίριο του αρχείου, μόνο κάποια δωμάτια. Και τώρα βλέπουμε μία γενική όψη της λεγόμενης ελληνοϊταλικής περιοχής, επειδή είχε γίνει παλιά μια συνεργασία με τον κύριο Γκοντάρ στο μοναστηράκι, και θα δούμε τώρα ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο. Στα νότια του κτηρίου του αρχείου υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα περιοχή από ψημένους πυλούς που ακολουθούν την κατοφερή κλίση του λόφου και φαίνεται ότι έχουν σχέση με τη συλλογή των υδάτων. Η κατασκευή αυτή παρουσιάζει ομοιότητες με σύγχρονες αποστραγιστικές κατασκευές που υπάρχουν σε αεροδρόμια και βεβαίως είναι χτισμένες με μπετόν. Είναι ένα από τα σημεία που θα ερευνηθούν στο μέλλον. Πρόκειται για αυτή εδώ την τάφρο μπροστά, θα τη δείτε σε μια καλύτερη. Εδώ βλέπουμε το κτίριο του πρώτου αρχείου κάτω και την πρόσωψη του κτηρίου Α απάνω. Θα δείτε τώρα τι ενδιαφέρον παρουσιάζει αυτό.
Ο κύριος λοιπόν στόχος των εργασιών του 2014 υπήρξε η έρευνα της κεντρικής αυλής του ανοιχτού χώρου δυτικά του Πάρακα και ιδιαίτερα η πλαισίωσή του από κτίρια από όλες τις πλευρές, για να δούμε δηλαδή τι γίνεται εκεί. Η περιοχή, όπως σας είπα, είχε μέρη ερευνηθεί κατά το παρελθόν. Εδώ τώρα είναι μια ορθοφωτογραφία της περιοχής του κτηρίου του πρώτου αρχείου και με τις μεταγενέστερες φάσεις που υπάρχουν. Η περιοχή με τους ψημένους πυλούς που είναι σαν ένα τσιμέντο είναι αυτή που βλέπετε απάνω αριστερά. Εδώ τώρα βλέπετε το χώρο που υπάρχει μεταξύ του κτηρίου Α και του κτηρίου του αρχείου, ο οποίος, όπως είπαμε και όπως είδατε και στο σχέδιο, είναι πάρα πολύ μικρός. Στη δυτική λοιπόν πλευρά της αυλής υπάρχει μεγάλο κτίριο που φαίνεται ότι περιείχε τα επίσημα δωμάτια του κέντρου. Είναι αυτό που βλέπετε απάνω το σχέδιό του. Το κτίριο αυτό έχει διαφορετική διχοδομία από τα κτίρια στο ανατολικό τμήμα της ανασκαφής. Στην τελική φάση της ζωής του κέντρου, το κτίριο αυτό περιβλήθηκε από μεγάλους αναλυματικούς τοίχους. Οι κατασκευαστικές λεπτομέρειες υποδεικνύουν ότι το κτίριο αυτό ανήκε στην ελίτ του κέντρου. Βλέπετε τους τοίχους, υπάρχουν και άλλοι από εδώ. Βλέπετε τα πελώρια αναλύματα. Θα δούμε εδώ στην άκρη αριστερά. Βλέπετε το κτίριο Α και το κτίριο Β, το κτίριο του αρχείου νότια και το πολύ λίγο χώρο για την ύπαρξη ενός άλλου κτιρίου μεταξύ των δύο αυτών κτιρίων. Στην νότια πλευρά του κτηρίου και της κεντρικής αυλής και σε χαμηλότερο επίπεδο του λόφου βρίσκεται λοιπόν το κτίριο του πρώτου αρχείου. Ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο είναι το πώς οι Μινωίτες αρχιτέκτονες κατάφεραν να προσαρμόσουν τα κτίρια τους στο φυσικό περιβάλλον, το γεωγραφικό του λόφου. Το επόμενο τμήμα που ερευνήθηκε το 2014 ήταν το βόρειο, ανατολικό και δυτικό τμήμα της κεντρικής αυλής με σημαντικά αποτελέσματα. Είναι η περιοχή με τα κόκκινα. Κάποια από αυτά, αυτό είναι το βόρειο τμήμα, όπου βρήκαμε τις εισόδους. Πώς δηλαδή μπαίνει κανείς μέσα στην κεντρική αυλή. Βρέθηκε μια μεγάλη πρόσωψη, θα τη δείτε απλά τώρα, επειδή είναι το σχέδιο για να πάρετε μια γενική ιδέα. Είναι η περιοχή αυτή εδώ, που υπάρχει μια μεγάλη πρόσωψη που εξαφανίζεται έξω από την τωρινή περίφραξη του αρχαιολογικού χώρου και ένας χώρος που καθαρίσαμε για να δούμε αν υπάρχουν κτίρια. Στο χωματισμένο ακόμα τμήμα της κεντρικής αυλής δεν υπάρχει τίποτα. Άρα είναι προφανές ότι ο χώρος αυτός είναι μια πολύ μεγάλη αυλή. Επίσης, ερευνήσαμε τις δύο γωνίες του κτηρίου Α και εκεί δεν βρέθηκε τίποτα, δηλαδή κάποιο άλλο κτίριο. Αλλά βρέθηκαν κάποιες διαμορφώσεις σαν ένα καλντερίμι, ας πούμε, μεταξύ του κτηρίου του πρώτου αρχείου νότια και του κτηρίου Α. Η ανατολική πλευρά της κεντρικής αυλής είναι η περιοχή D, που η κατασκευή αυτή που περιέχει στην αρχή ονομάστηκε κτίριο C. Αυτό εδώ. Τελικά δεν ξέρουμε αν είναι κτίριο
ή αν είναι μία ανοιχτή διαμόρφωση, αυτό θα φανεί στο μέλλον. Η γραμμή λοιπόν του κτηρίου, αυτό που σας είπα, καθαρίστηκε μέχρι την άκρη του πλατώματος και έξω από τη σημερινή περίπτωση του χώρου, συνολικά σε μήκος περίπου 18 μέτρων. Αποδείχθηκε ότι το ακριβές όριο του πλατώματος έχει μάλλον καταρρεύσει. Ωστόσο, είναι δυνατή η συνέχιση της έρευνας για ένα περίπου μέτρο ακόμα, μήπως τυχόν σώζεται η αρχική διαμόρφωση και αυτό θα γίνει στο μέλλον. Εδώ βλέπουμε την πρόσωψη του κτηρίου C. Έχει πρόσωψη προς τα έξω, δεν έχει προς τα μέσα. Γι' αυτό ίσως δεν είναι ένα κανονικό κτίριο. Έχει λοιπόν η πρόσωψη κατασκευαστεί από μεγάλους δόμους άσπρου ασβεστόλιθου και όπως σας είπα και βλέπετε μόνο η εξωτερική γραμμή του τοίχου έχει έρθει στο φως, ενώ η εσωτερική χρειάζεται ακόμη καθαρισμό. Έρευνα κατά πλάτος του τοίχου αυτού έδειξε την ύπαρξη δύο κατασκευαστικών φάσεων την παλαιοανατολική εποχή. Χαρακτηριστική είναι η έβρεση πολλών τεμαχίων κονιαμάτων κατά τον καθαρισμό της πρόσωψης. Όπως θα δούμε, χαρακτηριστική είναι επίσης η έλλειψη εγκάρσιων τοίχων σε σχέση με την πρόσωψη αυτή. Γι' αυτό πιστεύουμε ότι δεν είναι ένα κανονικό κτίριο, αλλά δεν ξέρουμε ακόμα, εκεί χρειάζεται μελλοντική ανασκαφή. Μιλήσαμε για την στενή τάφρο προς την κεντρική αυλή και σας είπα ότι εκεί δεν έχει βρεθεί τίποτα. Εδώ πάλι βλέπετε το ίδιο σχέδιο για να δείτε την τάφρο αυτή. Ερευνήθηκε επίσης η δυτική άκρη του κτηρίου Α και σας είπα ότι ούτε εκεί βρέθηκαν κτίρια. Βλέπετε λοιπόν εδώ την γωνία αυτή του κτηρίου Α και τις διαμορφώσεις ως καλτερίνη. Επειδή δεν κάνουμε ανασκαφή, δεν έχουμε βγάλει κάποιες από τις πεσμένες πέτρες για να δούμε την πλήρη κατασκευαστική μορφή. Αυτό το αφήνουμε για το μέλλον. Ωστόσο, η γενική διαμόρφωση είναι σαφής. Και εδώ πάλι βλέπουμε το κτίριο Α και τα δωμάτια του. Το κτίριο αυτό λοιπόν, όπως δείχνουν οι τοίχοι των χώρων στο εσωτερικό του, είχε αρκετά δωμάτια και τα δωμάτια που βρέθηκαν στην νοτιοδυτική γωνία του κτηρίου παρέχουν ένδειξη για την ύπαρξη στενού διαδρόμου 2 περίπου μέτρων πλάτος μεταξύ της νότιας πρόσωψης του κτηρίου Α και του στο χαμηλότερο επίπεδο ευρισκομένου κτηρίου του αρχείου. Δηλαδή εδώ σίγουρα άλλο κτίριο δεν υπάρχει. Ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο του κεντρικού σχεδιασμού του ανακτορικού κέντρου είναι η προσπάθεια που έγινε στο χώρο G για τη σταθεροποίηση του επίπεδου του πλατώματος. Το είδαμε πάλι το ίδιο σχέδιο, είναι ακριβώς στη μέση όπου βλέπουμε αυτές τις μεγάλες πέτρες που έχουν μπει για να συγκρατήσουν τα χώματα να μην καταρρεύσει το πλάτο. Βλέπουμε λοιπόν τι γίνεται στην επιφάνεια του πλατώματος. Ας ρίξουμε μια ματιά στα νότια αναλύματα, τα οποία επίσης είναι πολύ σημαντικά. Η ύπαρξη ενός μεγάλου νοτίου αναλύματος, το οποίο είχε χτιστεί πάνω από τα ερείπια του κτηρίου του πρώτου αρχείου των σφραγισμάτων, ήταν ήδη γνωστό και δημοσιευμένο στον τόπο Μοναστηράκι 2. Εδώ βλέπετε το νότιο αυτό ανάλυμα. Βλέπετε ότι σε κάποια σημεία του έχουν προσθέσει και το έχουν κάνει σύγχρονη ξερολιθιά. Εδώ στη μέση με μικρές πέτρες. Βέβαια τώρα έχει προχωρήσει πολλά μέτρα περισσότερο από ό,τι ήταν γνωστό όταν δημοσιεύτηκε το κτίριο του πρώτου αρχείου. Με την αφαίρεση ξερολιθιών ερευνήθηκαν τμήματα των νοτιοδυτικών αναλυμάτων του κέντρου, τα οποία είναι συνέχεια του ήδη γνωστού αυτού αναλύματος. Αποκαλύφθηκαν μεγαλυθικές
λιθοσειρές πάλι αναλυματικού χαρακτήρα. Βλέπετε εδώ τις λιθοσειρές αυτές. Ομάδα 13 αγγείων της πρώτης φάσης του κέντρου βρέθηκε σε ανάλυμα της δεύτερης φάσης με διεύθυνση βορρά-νότο. Εδώ βλέπετε το πελώριο μεγαλυθικό αυτό ανάλυμα και κάτω έχουν αρχίσει και φαίνονται τα αγγεία αυτά. Και εδώ, όπως και στην κεντρική αυλή, επιβεβαιώνεται ότι μετά την καταστροφή των κτηρίων της πρώτης φάσης, τα υλικά της καταστροφής των κτηρίων χρησιμοποιήθηκαν για τον μπάζωμα του χώρου και τη δημιουργία αναλυμάτων. Η κεντρική αυλή είχε ερευνηθεί κατά το παρελθόν μέχρι το φυσικό βράχο και το πάτωμά της ήταν από χώμα. Αποτέλεσμα των εργασιών αυτών, για τις οποίες προφανώς ήταν αναγκαία σημαντικά έξοδα υλικών, χρήση ανθρώπινου δυναμικού και οργανωτική ικανότητα, καθώς και κεντρικός σχεδιασμός, θα ήταν ένας εντυπωσιακός ανοιχτός χώρος με λιγότερα κτίρια από ό,τι στην πρώτη φάση και περισσότερο έλεγχο στην πρόσβαση. Η περιοχή πάντως χρειάζεται περισσότερη έρευνα. Ωστόσο, φαίνεται πιθανότατο στην παρούσα φάση της έρευνας ότι το κτίριο του αρχείου στην πρώτη του φάση, δηλαδή πριν την καταστροφή του και τη νέα διευθέτηση της περιοχής, αποτελούσε το νότιο όριο ενός συγκροτήματος που περιελάμβανε τον ανοιχτό χώρο στο κέντρο του πλατώματος, αυτό που σας είπα δηλαδή και πιο πριν, την κεντρική αυλή, γι' αυτό το πράγμα μιλάμε, το οποίο στην αρχή το ονομάζαμε ο ανοιχτός χώρος, τώρα βλέπουμε ότι περιβάλλεται από τύπους από παντού, άρα είναι η κεντρική αυλή του χώρου. Η περιοχή μεταξύ του άκρου του πλατώματος και του βόρειου ορίου της κεντρικής αυλής έδωσε σημαντικά στοιχεία για τη διαμόρφωσή της και την πρόσβαση σε αυτήν από τα βόρεια. Το τμήμα της περιοχής είχε ανασκαφτεί τη δεκαετία του 1990 και καθαρίστηκε και ξαναμελετήθηκε το 2014. Στο δυτικό άκρο της περιοχής είχαν βρεθεί δωμάτια με παλαιότερες φάσεις στο εσωτερικό τους. Στη βόρεια πλευρά του πλατώματος η κεντρική αυλή βρίσκεται σε υψηλότερο επίπεδο, κατά 1 με 1,5 μέτρα από την επιφάνεια του πλατώματος. Δηλαδή και πάλι χρησιμοποίησαν το φυσικό ανάγλυφο του χώρου. Επίσης υπήρχε μεγάλος κατεστραμμένος, αλλά ακόμα διακριτός σήμερα αναλυματικός τείχος που αποτελούσε το βόρειο άκρο της αυλής. Η στρωματογραφία στη βόρεια παρυφή του πλατώματος, σε ένα μήκος 22 μέτρων, είναι ομοιόμορφη. Κάτω από το φυτόχωμα της επιφάνειας που περιείχε και πέτρες πεσμένες, υπήρχε ένα σκληρό χώμα, ένα μπάζωμα με πέτρες, λεπιδόχωμα και τεμάχια πλήνθων. Φαίνεται ότι πρόκειται για ένα μπάζωμα μάλλον με υλικό κατεστραμμένων κτισμάτων που έγινε επίτηδες. Ίσως προέρχεται από τα κατεστραμμένα κτίρια της παλαιότερης φάσης του δυτικού άκρου του πλατώματος, όπως που προαναφέρθηκαν. Εδώ βλέπετε τα δωμάτια που ερευνήθηκαν το 1980 και βλέπετε επίσης και τους παλαιότερους τοίχους στο εσωτερικό των δωματίων αυτών. Εδώ βλέπετε μία σκάλα η οποία έχει κοπεί στη δεύτερη φάση από έναν τοίχο. Βέβαια αυτά ήταν μπαζωμένα, εμείς έχουμε χάσει το τι συνέβαινε από εκεί και πάνω. Η περιοχή αυτή της εισόδου βρίσκεται στο νοτιοδυτικό άκρο της περιοχής της αυλής που ορίζεται από τοίχο περιβόλου και η στρωματογραφική κατάσταση είναι περίπλοκη και δύσκολο να ερευνηθεί χωρίς περαιτέρω ανασκαφή. Υπάρχουν ωστόσο τα κτίρια της πρώτης φάσης που ήταν. Στη βόρεια παρυφή του χώρου αποκαλύφθηκε ράμπα εισόδου που οδηγούσε στην αυλή, που όπως είπαμε βρισκόταν σε υψηλότερο επίπεδο. Βλέπετε το α είναι η είσοδος, το β είναι η ράμπα που ανεβαίνει προς την κορυφή του λόφου και στη θέση σε, στο πλάι δηλαδή της ράμπας, είχε καταχωθεί ένας πίθος
από τα μπάζα της ήταν η μπάζα της προηγούμενης φάσης και δεξιά βλέπετε τον πίθο αυτό όπως καθαρίστηκε. Αυτή δεν είναι η πρώτη, αλλά η τέταρτη ράμπα που αποκαλύφθηκε μέχρι τώρα στο Ανατολικό Κέντρο. Εδώ με το ροζ χρώμα βλέπετε 3 από τις ράμπες αυτές. Υπάρχει και μία τέταρτη στο Ανατολικό τμήμα. Οι ράμπες καταδεικνύουν τον ενιαίο αρχιτεκτονικό σχεδιασμό και διαχείριση της διαφοράς επιπέδων που δημιουργούσε η κλίση του λόφου. Η αρχική μορφή λοιπόν του λόφου και της αυλής κατά την παλαιότερη φάση του κέντρου χρειάζεται περισσότερη έρευνα, αλλά στην βόρεια παρυφή του πλατώματος φαίνεται ότι ήταν 40 με 50 εκατοστά χαμηλότερα από το σημείο όπου σταμάτησε η ανασκαφή τη δεκαετία του 90. Και το δείχνει και ο πίθος τον οποίο είδαμε. Φαίνεται λοιπόν ότι κατά τη διαμόρφωση της αυλής, κατά τη δεύτερη φάση του κέντρου, χρησιμοποιήθηκαν οικοδομικά υλικά των κατασκευών της πρώτης φάσης ως μπάζα. Εδώ βλέπουμε την πρόσβαση, την είσοδο και την άνοδο προς την ράμπα. Τα βελάκια δείχνουν τον τρόπο που θα μπορούσε κανείς να κατευθυνθεί από την είσοδο αυτή. Ανακεφαλαιώνοντας λοιπόν, κεντρική αυλή όπως διαμορφώνεται σε ένα μεγάλο ορθογώνιο, έχει σημαντικές διαστάσεις, 50 μέτρα ανατολικά-δυτικά, επί 17 μέτρα βόρεια-νότια, με προσανατολισμό περίπου από τα ανατολικά προς τα δυτικά. Όπως είπαμε, δεν υπήρχαν κτίρια στον χώρο αυτό, εκτός από κάποια σκάματα στο βράχο, ίσως για φυτά, να μπει περισσότερο χώμα για φυτά. Είσοδοι υπήρχαν από τα νότια, τα βόρεια και τα ανατολικά. Η αυλή αυτή επιβεβαιώνει τον ανατολικό χαρακτήρα του κέντρου, που όμως ήταν ήδη γνωστός από τα 3 αρχεία των σφραγισμάτων για τα οποία μιλήσαμε. Εδώ βλέπουμε πάλι τον τρόπο κυκλοφορίας της βόρειας εισόδου στο σχέδιο και εδώ μία γενική φωτογραφία της κεντρικής αυλής όπως φαίνεται από την κορυφή του χάρτη. Το 2015 η έρευνα στράφηκε στην περιοχή του Χάρακα στο κέντρο του πλατώματος και τις πολεοδομικές αρχιτεκτονικές παρεμβάσεις στο βράχο και στην περιοχή γύρω από αυτόν που είχαν ήδη παρατηρηθεί στις ανασκαφές του 1999. Αυτές έγιναν στο βράχο, στο Χάρακα, στην περιοχή στους πρόποδες του βράχου, τη ράμπα ανόδου και στο θεατρικό χώρο προς μεγάλη έκπληξη αποκαλύφθηκε. Επίσης, ενδιαφέρον είναι και το υποστηρικτικό πτυχίο της ράμπας και άλλες κατασκευές στην περιοχή. Δεν έχουμε ολοκληρώσει ακόμα την έρευνα αυτή. Στην περιοχή αυτή του Χάρακα υπήρχαν και εδώ μεγάλες ξερολιπιές, βλέπετε εδώ μία τέτοια, οι οποίες αφαιρέθηκαν. Στην άκρη της ξερολιπιάς αυτής, από κάτω από το σημείο που είναι το όρθιο κοντάρι, βρέθηκε ο θεατρικός χώρος. Ο γκρίζος ασβεστολιθικός βράχος σώζεται σε 2 διαφορετικές μορφές που μάλλον οφείλονται στη γεωλογική του ιστορία, η οποία έφερε τον βράχο και τον λόφο, στον οποίο βρίσκεται το ανατολικό κέντρο στην παρούσα του θέση. Το ανατολικό τμήμα του βράχου είναι περισσότερο φλαμισμένο, ενώ το δυτικό είναι περισσότερο συμπαγές. Εδώ βλέπετε το δυτικό που είναι περισσότερο συμπαγές. Στην ένωση των 2 τμήματων του βράχου υπάρχει ένα φυσικό ρήγμα που χρησιμοποιήθηκε ευρέως από τους Μινωίτες αρχιτέκτονες στην περιοχή της κλίμακας, όπως θα δούμε πιο κάτω, η οποία είναι πολύ ενδιαφέρουσα και μελετάται ακόμα. Βλέπετε τα σκαλοπάτια τα οποία υπάρχουν, δεν είναι αμέσως προφανή
Γι' αυτό και σε εμάς πήρε αρκετά χρόνια μέχρι να καταλάβουμε το τι συμβαίνει εκεί. Θα δείτε και άλλες φωτογραφίες της σκάλας αυτής. Το ανατολικό κομμάτι είναι πιο βηματισμένο. Αφήνοντας προς το παρόν τα αναλύματα που περιβάλλουν το βράχο, ας δούμε την είσοδο προς την κλίμακα που ανέβασε στην κορυφή του. Εδώ βλέπουμε την κατάσταση που σώζεται σήμερα η κλίμακα. Εδώ νομίζω είναι σαφέστερη η διαμόρφωση αυτή. Η είσοδος αυτή, όπως τη βλέπουμε σήμερα, αρχίζει από μια ειδικά διαμορφωμένη περιοχή που ενεργούσε κατά κάποιο τρόπο σε ένα πλατήσκαλο, περιοριζόμενο ανατολικά και δυτικά από τυχεία που τώρα σώζονται σε ένα ύψος 2 έως 3 σειρών, διασχίζοντας τη στενή αυτή περιοχή και προχωρώντας ανωδικά 2 περίπου σκαλοπάτια που σώζονται μόνο στο βράχο, δηλαδή σκαμμένα, οι πέτρες, τα πατήματα έχουν εξαφανιστεί. Υπάρχει ευρύτερο σκαλοπάτι και από εδώ υπάρχει πρόσβαση σε ένα τυχείο με προσανατολισμό Ανατολή-Δύση που αποτελεί το νότιο όριο του χάσματος. Αυτό το χάσμα είναι πολύ ενδιαφέρον. Εν μέρει χρησιμοποιήθηκε για να γίνει η κλίμακα, αλλά φαίνεται ότι είχε και άλλο ρόλο, όπως θα δείτε. Προσέξτε, αυτή τη γωνιώδη κατασκευή είναι πολύ σημαντική, θα τη δούμε και σε άλλες φωτογραφίες, καθώς επίσης και τους διάφορους αναλυματικούς τείχους σε διάφορα επίπεδα. Εδώ πάλι βλέπουμε από τα νότια την είσοδο και δεξιά είναι η περιοχή του χάσματος, που όμως δεν είναι αμέσως ορατό, ακριβώς επειδή τα τυχεία αυτά, τα αναλυματικά, κάποια δεν είναι αναλυματικά γιατί δεν στηρίζουν τίποτα, θα τα δούμε, δεν διαφέρουν από το φυσικό βράχο. Εδώ βλέπουμε την αριστερά την τωρινή κατάσταση της κλίμακας αυτής και δεξιά πώς ήταν όταν ανακαλύφθηκε το 1999. Ένα τμήμα της έχει καταρρεύσει, αλλά θα την συντηρήσουμε. Τώρα βλέπουμε ότι στην άκρη της σκάλας αυτής υπάρχει ένα χάσμα, το οποίο βλέπετε εδώ. Στην αρχή νομίζαμε ότι είναι κάτι το φυσικό και δεν είχε ιδιαίτερη σημασία, μέχρι που αρχίσαμε να το ερευνούμε και να το καθαρίζουμε και βλέπετε ότι από τη μία του πλευρά έχει χτιστεί ένα κανονικό τυχείο. Είναι το τυχείο αυτό δεξιά, το οποίο συνεχίζεται ακόμα σε βράχο. Πέτρες δεν υπήρχαν ανάμεσα. Θα ήταν πολύ πιο απλό να τον μπαζώσουν, να ρίξουν πέτρες και χώματα και δεν υπήρχε λόγος να φτιάξουν αυτό το αναλυματικό στοιχείο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την κλίμακα με τα πατήματα που σώζονται, με το πορτοκαλί αυτό χρώμα και βλέπετε το χάσμα στο σημείο όπου βλέπετε ότι στηρίζεται στο βράχο, μετά υπάρχουν τμήματα του βράχου και μετά υπάρχει το χάσμα. Σήμερα δεν θα επεκταθούμε στο τι γίνεται προς τα ανατολικά, αλλά φαίνεται ότι γίνεται κάτι πολύ σημαντικό που είναι θα δείξει μελλοντική έρευνα. Η πρόσβαση λοιπόν τώρα στην κλίμακα είναι τεχνητή και στηρίζεται σε μια ορθογώνια κατασκευή που στην κορυφή της έχει πάτωμα ως καλτερίνη. Για την κατασκευή της, την είδατε, την ξαναδείτε, για την κατασκευή της σκάλας έχει χρησιμοποιηθεί το φυσικό χάσμα στο βράχο. Αν και δεν έχουμε
αδειάσει το χάσμα αυτό τελείως, είναι προφανές ότι δεν είχε μεγάλες διαστάσεις. Φτάνοντας τώρα στην κορυφή του Χάρακα, η τοπογραφία αναγκάζει τον ανερχόμενο να στρίψει αριστερά, προς τα δυτικά δηλαδή. Και εδώ έχει γίνει προσπάθεια σταθεροποίησης του φυσικού αναλύκου του γράφου. Αριστερά λοιπόν, μόλις σε 1 ή 2 βήματα απόσταση, υπάρχει χαμηλός ορθογώνιος τοίχος, είναι ο τοίχος αυτός με το πορτοκαλί χρώμα που βλέπετε, αρκετά καλής διατήρησης. Μπροστά από τον τοίχο προς νότον υπάρχει στενή σχισμή του βράχου που έχει μπαζωθεί και έχει διαμορφωθεί σε 3 μικρές πλατφόρμες ή χαμηλά σκαλοπάτια. Υπάρχει αρκετός χώρος εδώ για ένα άτομο που κοιτάζει κάτω προς το νότια, δηλαδή προς το ανατολικό κέντρο, και επίσης είναι σαφώς ορατός από τους, ας πούμε, κατοίκους, από τους ανθρώπους που στέκονται νότια. Το σημείο αυτό είναι από την άποψη αυτή μοναδικό. Εδώ είμαστε στην κορυφή του βράχου, βλέπετε το τυχείο αυτό, το οποίο θεωρείται εντός εισαγωγικών ως βωμός. Μπροστά έχει και μία μεγάλη επίπεδη πλάκα, την οποία βλέπετε, και μετά είναι τα τυχεία που στερεώνουν το πλάτωμα, προφανώς για να μπορεί κάποιος να στέκεται. Η θέα πραγματικά δεν υπάρχει άλλο σημείο του βράχου που μπορεί κανείς, είναι λίγο φαντασία, αλλά ας πούμε να δείξει κάτι προς συγκεντρωμένους από κάτω και άνθρωποι που βρίσκονται κάτω να δουν κάτι που συμβαίνει απάνω. Ο λόγος που θεωρείται ως βωμός είναι η εξής. Το σχήμα του τοίχου αυτού. Τυχείο, δεν είναι τοίχος κανονικός. Δεύτερον, η κεντρική του θέση σε σχέση με το τοπίο της κορυφής του βράχου. Τρίτον, ο δόμος μπροστά του και η χαμηλή αναβαθμή που οδηγούν στο νότιο άκρο του βράχου, για το οποίο μιλήσαμε. Και τέταρτον, το σημείο θέασης. Θα δούμε παρακάτω τι πληροφορίες έχουμε σχετικά με τυχόν δρόμους. Εδώ βλέπουμε μια ορθοφωτογραφία του βράχου. Εδώ δεν είναι τρύπα αυτή που βλέπετε εκεί το στρογγυλό, απλά είχαμε σοριάσει μερικά χώματα, μην τυχόν και χρειαστεί να σκεπάσουμε κάποιες κατασκευές, γιατί ήταν πολύ δύσκολο να τα ανεβάζουμε κάθε τόσο. Κοιτάξτε την άκρη, θα το δείτε στο σχέδιο, όπου βρέθηκε κάτι πολύ σημαντικό. Εδώ στους πρόποδες υπάρχει ένα κτίριο για το οποίο δεν θα μιλήσω σήμερα, που σίγουρα όμως είναι πολύ σημαντικό. Ας δούμε τώρα το λοιπό τοπίο του βράχου. Βορειότερα του λεγόμενου βωμού, ένα μεγάλο επίπεδο τμήμα του βράχου έχει καταρρεύσει και τώρα βρίσκεται σε χαμηλότερο επίπεδο από το λοιπό βράχο που το περιβάλλει. Ωστόσο, η αρχική του θέση είναι προφανής. Είναι το σχηματισμένο αυτό κομμάτι που βλέπετε δεξιά. Αρχικά υπήρχε εδώ είναι το επίπεδο τμήμα λοιπόν του βράχου. Επιπλέον, κάθε χώμα ρίχτηκε στην παρυφή του βράχου αυτού για να δημιουργηθεί μια κάπως μεγαλύτερη επίπεδη έκταση. Πάντως, όχι πάνω από 2 μέτρα προς όλες τις κατευθύνσεις. Δεν πρόκειται για μια μεγάλη περιοχή. Στο βόρειο άκρο του Χάρακα υπήρχε αναλυματικό τυχείο που συγκρατούσε την κατασκευή αυτή που υποθέτουμε ότι υπήρχε, και θα δείτε τώρα γιατί υποθέτουμε ότι υπήρχε κατασκευή. Μεγάλος αριθμός χονδρών κονιαμάτων συλλέχθηκε από την περιοχή ήδη από το 1998.
Αφού αυτό είναι το ψηλότερο σημείο του βράχου, είναι προφανές ότι τα κονιάματα αυτά δεν έχουν πέσει από κάπου αλλού, αλλά προέρχονται από μια κατασκευή που υπήρχε εδώ. Τα κονιάματα είναι σακιά ολόκληρα. Εδώ σας δείχνω ένα κομμάτι που υπάρχει θεματισμένο, αλλά είναι προσκολλημένο στην πέτρα, την οποία είχε σοβατήσει και ήταν τμήμα του τοίχου αυτού που μόνο το κάτω του τμήμα σώζεται. Προς τα δυτικά του λεγόμενου βράχου, του λεγόμενου βωμού, ο φυσικός βράχος σχηματίζει ένα μακρόστενο και βαζωμένο άνοιγμα προς δυσμάς που οδηγεί σε μια επίπεδη, αλλά τώρα επικλινή περιοχή. Ένα τμήμα της μπορεί να έχει καταρρεύσει κατά τη διάρκεια των αιώνων. Τώρα η περιοχή αυτή είναι εντελώς απογυμνωμένη από το χώμα, είναι σκέτος βράχος. Εδώ βρίσκεται η τωρινή δυτική άκρη του Χάρακα. Δεν είναι γνωστό προς το παρόν αν υπήρχε εδώ και άλλη άνοδος στο βράχο, πάντως βόρεια και ανατολικά σίγουρα δεν υπήρχε. Τώρα θα μιλήσουμε για τους ψημένους πυλούς που βρέθηκαν και για τα στοιχεία για την ύπαρξη σωρού, γιατί είναι πολύ ενδιαφέροντα. Μεγάλη ποσότητα ψημένων, αλλά όχι μαυρισμένων, καθαρών κόκκινων πυλών, μερικές φορές σε μέγεθος γροθιάς, έχουν συλλεχθεί επί και γύρω από το βράχο. Η Μάρτα Λορεντσόν, που μελετάει τους αρχιτεκτονικούς πυλούς και πλήθους από το μοναστηράκι, συμπεραίνει ότι η πυλή αυτή είναι καθαρή πυλή και έχουν ψηθεί σε πολύ ψηλή θερμοκρασία. Ο συνάδελφος και φίλος Νίκος Παναγιωτάκης, που είδε τέτοιους πυλούς από την κορυφή του Χάρακα το 1996, μας πληροφόρησε ότι μοιάζουν με τους πυλούς των σωρών της επαρχίας Παιδιάδος. Φαίνεται λοιπόν ότι η καθαρή αυτή πυλή πρέπει να προέρχονται από μία κατασκευή από πυλό στην κορυφή του βράχου, δυτικά δηλαδή, και έχουν υποστεί ψήσιμο σε μεγάλη θερμοκρασία πριν σπάσουν, διαβρωθούν και κυλήσουν από την κορυφή του Χάρακα. Το πιο πιθανό σημείο λοιπόν στην κορυφή του Χάρακα για μια τέτοια πύληνη πλατφόρμα που θα είχε χρήση φρικτορίας είναι το δυτικό άκρο. Φαίνεται λοιπόν ότι ο βράχος, εκτός από τη χρήση του για τελετουργίες θρησκευτικού χαρακτήρα, είχε και χαρακτήρα φρικτορίας. Πρέπει να τονιστεί ότι τέτοια ψημένα πυλοχώματα δεν βρέθηκαν μαζί με τα κονιάματα στο βόρειο άκρο του βράχου. Άρα ο σωρός δεν ήταν εκεί. Η κατασκευή εκεί λοιπόν δεν είχε σχέση με φρικτορία. Ας δούμε τώρα τα ευρήματα αναθηματικού χαρακτήρα που έχουμε από την περιοχή αυτή. Όπως υπόθηκε πιο πάνω, οι κινητά ευρήματα εκτός από κονιάματα δεν σώζονται στην κορυφή του βράχου. Ο χρόνος και η διάβρωση έχουν φροντίσει γι' αυτό. Ωστόσο, στους πρόποδες του βράχου, στην επιφάνεια της ράμβας και στο βάζωμα των αναλυμάτων που περιβάλλουν τη βάση του βράχου, υπάρχει λίγο υλικό τελετουργικού χαρακτήρα που θα δείτε τώρα. Το πιο σημαντικό είναι ένα σύμπλεγμα δύο μορφών, μιας γυναικείας και μιας ανδρικής, αντοπών και εναγκαλισμένων. Είναι δημοσιευμένο στον τόπο του συνεδρίου Πότμια. Αυτά είναι κολλημένα με το πλάι σε ένα πλακίδιο πυλού, το οποίο εξωτερικά φέρει διακόσμηση μπαρμποτίνη. Τα κεφάλια και των δύο μορφών λείπουν, αλλά της ανδρικής μορφής σώζεται μέχρι το πηγούνι. Είναι προφανές ότι το κεφάλι της ανδρικής μορφής ήταν κολλημένο στο στήθος της γυναικείας. Σαφώς δεν πρόκειται για ερωτικό ζεύγος, διότι μεταξύ των σωμάτων της ανδρικής και της γυναικείας μορφής μπαίνει το χέρι της ανδρικής μορφής ως φράγμα. Οι δύο μορφές έχουν διαφορά ύψους περίπου ένα κεφάλι. Η γυναικεία είναι ένα κεφάλι πιο ψηλή από την ανδρική. Είναι προφανές ότι η ανδρική μορφή θυλάζει από το στήθος της γυναικείας. Αιγυπτιακά παράλληλα υπάρχουν όπου ο Φαραώ θυλάζει διάφορες θεότητες. Υπάρχει επίσης και το γνωστό μεταγενέστερο κρεβάτι από την Ουγγαρή, διακοσμημένο με πλάκες ελεφαντοστού. Εκεί εικονίζονται σκηνές από τη ζωή του βασιλέως, ο οποίος θυλάζει μια θεά.
Αυτά είναι όλα δημοσιευμένα, δεν θα σταθώ εδώ. Το πλακίδιο, όπως σας είπα, δημοσιεύτηκε στην Πότνη. Τώρα είναι προφανές ότι το σύμπλεγμα ήταν τμήμα αναπαράστασης ενός ναΐσκου. Η διακόσμηση μπαρμποτίν του εξωτερικού τοίχου του παραπέμπει σε βραχώδες τοπίο. Το σύμπλεγμα βρέθηκε ακριβώς στα πόδια του βράχου, προφανώς πεσμένο από πάνω. Επειδή πρόκειται για σχέδιο και δεν είναι σαφές, θα σας το δείξω. Εδώ βλέπουμε την πίσω πλευρά που είναι το πλακίδιο μπαρμποτίν. Εδώ είναι οι δύο αντοπές μορφές. Βλέπετε την μικρότερη μορφή και το κονικό αυτό σαν κουμπί είναι το στήθος της γυναικείας, η πίσω πλευρά της γυναικείας μορφής και η πίσω πλευρά της ανδρικής μορφής. Βρέθηκαν επίσης άλλα τεμάχια ειδωλίων. Εδώ βλέπετε μία φαρμένη κεφαλή. Ιδιαίτερα σημαντικό είναι ένα πτηνό καλής διατήρησης, αλλά ακέφαλο. Το βλέπετε εδώ από το πλάι, από πάνω και το από κάτω, η τμήμα του είναι πολύ σημαντικό, διότι δείχνει ότι ήταν προσκολλημένο σε ένα κύωνα αντίστοιχο με αυτούς από την Κνωσό. Φαίνεται λοιπόν ότι και αυτό ανήκει σε ομοίωμα μεγάλου ιερού, όπως αυτό της οικείωνες αυτή με τα πουλιά, γνωστή από την Κνωσό, τέλος πάντων. Ένα άλλο πολύ σημαντικό έβριμα είναι δύο αναθηματικά ομοιώματα λεπίδων. Παρόμοια ευρήματα είναι γνωστά από ιερά σπήλαια και ιερά κορυφής. Κόφινας, γιούκτας, σπήλαιο αλκαλοχωρίου. Είναι προφανές ότι δεν έχουν καμία, δεν είναι χρηστικά αντικείμενα, αφού είναι μια λεπτότατη λάμα. Εδώ βλέπετε το ένα και εδώ βλέπετε το άλλο. Αυτά είναι τελευταία ευρήματα και έχω μόνο τις ανασκαφικές φωτογραφίες να σας δείξω. Η πολύ χρηματισμένη κεραμική που φαίνεται ότι είχε χρησιμοποιηθεί ως βάζωμα των αναλυμάτων στη βάση του βράχου, θα μπορούσε να είχε αρχικά αναθηματικό χαρακτήρα και ίσως είχε χρηματιστεί για τελετουργικούς λόγους. Δεν ξέρουμε. Αυτό μένει για το μέλλον. Τώρα, το πολύ ενδιαφέρον στοιχείο είναι η διακόσμηση των αναλυματικών τείχων του βράχου με κονιάματα ως στοιχείο της χρήσης του. Στη βάση του βράχου υπάρχει σειρά τοιχείων που τον περιβάλλουν. Μιλάμε τώρα πιο ψηλά από τη ράμπα. Πιο χαμηλά είναι η ράμπα που ανεβαίνεις, αλλά πιο ψηλά υπάρχουν τα τοιχεία αυτά. Εδώ βλέπετε κάποια, εδώ είναι η σκάλα. Βλέπετε κάποια από τα τυχεία, είναι δύσκολο να τα διακρίνει κανείς από μακριά, αλλά θα τα δούμε αμέσως. Λοιπόν, τα τυχεία αυτά, και εδώ είναι τώρα το εξαιρετικά ενδιαφέρον στοιχείο, ήταν σοβατισμένα με χοντρό άσπρο γωνίαμα. Κάποια από αυτά σώζουν ακόμα τμήματα του κονιάματος αυτού ρίξη. Βλέπετε, είναι σαφέστατα σε αυτή την πλευρά και στην άλλη, εδώ όπως τα βλέπετε είναι αυτά που ασπρίζουν πάνω στις πέτρες. Τα περισσότερα από τα τυχεία αυτά που σας είπα δεν είναι αναλυματικά, αφού δεν συγκρατούν τίποτα και ο χώρος πίσω τους ήταν μπαζωμένος. Δεν πρόκειται για δωμάτια, είναι πάρα πολύ στενά. Λοιπόν, εδώ βλέπετε 1, 2, 3 από αυτά. Μετά είναι η γωνία αυτή που αποτελεί την πρόσβαση προς τον βράχο και είδατε μόλις τα κονιάματα. Αλλά δεν είναι το μοναδικό σημείο που σώζονται κονιάματα, απλά αυτό έχει καλύτερη τοιχοδομία. Ο χάρακας λοιπόν
στοιχεία ως ένα σκηνικό. Η όλη σύλληψη θυμίζει τα πύληνα ομοιώματα βράχων που έχει βρει ο Γιώργος Αρτεμιωτάκης σε Ιερά Κορυφής. Ίσως λοιπόν ο όρος μικροσκοπικό ιερό βουνό ή ιερός βράχος να είναι δικαιολογημένος για τον κόκκινο χάρκα του μοναστηριακίου. Η κεντρική σύλληψη και εκτέλεση του όλου σχεδίου πάντως είναι προφανής. Και ερχόμαστε να πούμε δύο λόγια τώρα σύντομα για την ράμπα με διεύθυνση από τα ανατολικά ή από τα δυτικά προς τα ανατολικά, τέλος πάντων την κεντρική αυλή προς το χάρακα. Στο ανατολικό τμήμα λοιπόν της κεντρικής αυλής, σας θυμίζω, μεταξύ του κτηρίου Β και της κατασκευής ΣΕ, ανοίγεται όπως είδαμε ένα στενός διάδρομος με ανωδική πορεία, που είναι η ράμπα αυτή, που αρχικά φαίνεται ότι είχε και ένα λιθόστρωτο, το οποίο σώζεται εν μέρη. Η έρευνα έδειξε ότι η ράμπα έχει μία απόκληση, γιατί αλλιώς θα χτυπούσε πάνω στο βράχο, αλλά αυτό δεν το θέλανε. Την κατεβάσανε λοιπόν λίγο προς τα κάτω. Ας δούμε τώρα κάποια, εδώ βλέπετε την απόκληση αυτή που έχει η ράμπα, όπως έρχεται και συνεχίζεται. Φαίνεται ότι στα τυχεία αυτά της ράμπας διακρίνονται φάσεις που τέλος πάντων δεν έχουν μελετηθεί ακόμα. Τα τυχεία αυτά σχηματίζουν εσοχές και εξοχές, όπως είδαμε, κατά το γνωστό μινωικό τρόπο. Ακριβώς στη δυτική άκρη του χάρακα υπήρχε σύγχρονη ξερολιθιά, την οποία είδατε, η οποία αφαιρέθηκε. Μετά την αφαίρεση της φάνηκε ότι μεταξύ της άκρης του χάρακα και του πίσω τμήματος της κατασκευής διαμορφώνονται χαμηλά πλατιά σκαλοπάτια μεταξύ αναλυμάτων. Τα βλέπετε εδώ από πάνω. Σώζονται 5 σκαλοπάτια με προσανατολισμό Ανατολή-Δύση. Το πλάτος των σκαλοπατιών ήταν 70 εκατοστά και το μέγιστο ύψος περίπου 30. Η όλη διαρρύθμιση δεν είναι αυτή μια συνηθισμένης σκάλας, αλλά μιας θεατρικής κλίμακας, έτσι κι αλλιώς δεν οδηγεί πουθενά. Το μήκος είναι περίπου 4 μέτρα. Στις άκρες υπάρχουν κατασκευές ως πλατφόρμες, που ίσως ήταν χώροι που θα μπορούσαν να στέκονται εντός εισαγωγικών επίσημα πρόσωπα, όπως έχει υποθεί για την Γνωσό. Εδώ βλέπετε στην άκρη, χαμηλά την κεντρική αυλή, το διάδρομο και αμέσως τα χαμηλά αυτά σκαλοπάτια. Και εδώ βλέπετε το όλο σχέδιο και ακριβώς στη μέση, κάτω από το βράχο, το σημείο όπου υπάρχουν τα σκαλοπάτια αυτά. Το ίδιο από πιο κοντά έχουν βρεθεί 5, ενδεχομένως χαμηλά. Υπήρχε και ένα έκτο, δεν σώζεται πολύ καλά, θέλει ανασταθεί για να δούμε αν αυτό συμβαίνει ή όχι. Το κεφάλι τολίου μικρής γάτας βρέθηκε στη βάση των σκαλοπατιών. Η διατήρησή της δεν είναι καλή, αλλά είναι παρόμοια με το ωραίο παράδειγμα των μαλλίων. Εδώ βλέπετε το χαρακτηριστικό αυτή, το άλλο λίπη, και από το πλάι το αυτή και λίγο πιο χαμηλά που φαίνεται ο κύκλος του ματιού. Ας δούμε τώρα τα συμπεράσματα που βγαίνουν από όλα αυτά τα στοιχεία. Εδώ βλέπετε το νότιο τοίχο της ράμπας και σε σχέδιο είναι αυτό το κομμάτι. Προσέξτε ότι υπάρχουν εδώ τοίχοι οι οποίοι ακόμα δεν έχουν ερευνηθεί. Οι τοίχοι αυτοί δεν ανήκουν σε παλιότερες φάσεις, αλλά ακουμπάνε πάνω στο τοίχο
Ράμπας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι σημαίνει ότι δεν υπήρχε πρόσβαση στη Ράμπα από το σημείο αυτό. Υπήρχαν όμως δύο είσοδοι στη Ράμπα, βλέπετε ακριβώς εδώ. Πάλι βλέπουμε ότι υπάρχει ένας αυστηρός έλεγχος της διακίνησης μέσω εισόδου. Ας δούμε λοιπόν καταληκτικά τα συμπεράσματα. Το συγκρότημα στη δυτική πλευρά του ανακτορικού κέντρου φαίνεται ότι αποτελείται από πτέρυγες γύρω από μία κεντρική αυλή. Πρέπει να σας πω ότι σε ένα από τα δωμάτια αυτά που ακουμπούν πάνω στον τοίχο της Ράμπας, αλλά είναι ανεξάρτητα δωμάτια, δεν έχουν ανασκαφεί, φαίνεται ότι υπάρχουν αγκία στη θέση τους. Βρέθηκε ωστόσο στην επιφάνεια ένα σφράγισμα που σφράγιζε ένα μικρό πόμολο, ένα χερουλάκι, το οποίο βλέπετε το σφράγισμα αυτό εδώ. Λοιπόν, τις πτέρυγες αυτές τις βλέπετε εδώ, είναι το δυτικό τμήμα της αυλής και τα κόκκινα τόξα δείχνουν τις εισόδους που διαμορφώνονται. Ο νότιος, εδώ πρέπει να σας πω ότι επιβεβαιώνεται ο επίσημος χαρακτήρας των κτηρίων αυτών. Ένα από αυτά έχει μια μεγάλη βάση κολόνας, την οποία βλέπετε εκεί, και ο τρόπος της κατασκευής τους επιβεβαιώνει τον επίσημο χαρακτήρα. Ήταν γεμάτα κομμάτια από χρωματιστά κομιάματα και βλέπετε εδώ, άλλα ανήκαν σε τοίχους, άλλα ήταν κομμάτια χρωματιστών δαπέδων κλπ. Και πάλι εδώ βλέπετε και άλλα κομιάματα που δείχνουν ότι αυτά ήταν σημαντικά κτίρια, τέλος πάντων. Ο νότιος τοίχος του ανωδικού διαδρόμου της Ράμπας και μάλιστα στο ύψος του θεατρικού χώρου φαίνεται ότι είχε χαμηλό ύψος, ώστε οι ιστάμενοι να παρακολουθούν τα δρόμενα. Βλέπετε το θεατρικό χώρο και βλέπετε τον τοίχο που υπάρχει ακριβώς μπροστά. Γιατί το λέμε αυτό? Διότι αλλιώς τι στεκόταν εκεί απάνω να κάνουν αν υπήρχε ένας πολύ ψηλός τοίχος? Δεν το ξέρουμε ακόμα, είναι μία πιθανότητα. Ο κόκκινος χάρακας αποδεικνύεται ότι έχει κύριο τελετουργικό χαρακτήρα στο ανακτορικό κέντρο. Έχει υποστεί διευθετήσεις που τονίζουν το ρόλο του ως σωρού και ως κέντρου λατρείας της θεότητας, αλλά και με χθόνια στοιχεία όπως δείχνει το χάσμα. Τα τοιχεία με λευκό κονίαμα που τον περιβάλλουν δημιουργούν ένα σκηνικό, μέσα από το οποίο προβάλλει ο άγριος γκρίζος βράχος. Φαίνεται ότι η χρωματική αντίθεση είναι συνειδητή. Δηλαδή, αν τα τοιχεία αυτά που είναι χτισμένα από γκρίζες πέτρες είχαν αφαιθεί ασοβάτιστα, το χρώμα τους θα τα είχε κάνει αδιάκριτα από το βράχο. Δεν ήταν λοιπόν μια κατασκευή άντε να ανεβούμε και δεν πειράζει. Ενώ με το λευκό κονίαμα δίδεται στην όλη σύλληψη και κατασκευή ένας θεατρικός και δραματικός χαρακτήρας. Στην κορυφή του βράχου, εκτός από το σωρό, υπήρχε και ένας μικρός ναΐσκος με το βωμό μπροστά του. Είναι το κτίριο αυτό που έχει καταρρεύσει, αλλά από το οποίο φαίνεται ότι προέρχονται όλα τα κονιάματα. Όλα τα αρχιτεκτονικά στοιχεία που είδαμε, τα τεράστια μεγαλειφικά αναλύματα, η περιοχή καθαρού πόσιμου νερού, η διαχείριση του νερού, τα επίσημα κτίρια, η κεντρική αυλή, οι 4 ράμπες, ο θεατρικός χώρος, το σκηνικό γύρω από το βράχο, ο αυστηρός έλεγχος της πρόσβασης, όλα αυτά τα στοιχεία μαρτυρούν ένα πολεοδομικό σχεδιασμό και κατασκευαστική δυνατότητα πολύ πιο πάνω από το επίπεδο που θα μπορούσαν να έχουν κοινοί ειδικευμένοι χτίστες. Φαίνεται ότι ο σχεδιασμός και η εκτέλεση οφείλεται, εντός εισαγωγικών, σε πολεοδόμο αρχιτέκτονα, θα λέγαμε σήμερα, ο οποίος είχε στη διάθεσή του ειδικευμένους τεχνίτες
υλικά μέσα, καθώς και μία κεντρική εξουσία που μπορούσε να διαθέσει και να επιβάλλει τα αναγκαία. Τελειώνοντας, θα θέσω μια σκέψη που χρειάζεται περαιτέρω έρευνα, αλλά πρέπει να τη λάβουμε υπόψη μας. Το 2013, με αφορμή τις ανασκαφές μου, με την εφορία βεβαίως, στο Αρχαίο Θέατρο της Γόρτινας, κυκλοφόρησε ένα βιβλίο μου για την καταγωγή του αρχαίου ελληνικού θεάτρου από τα μινωικά θέατρα. Και η ερώτηση είναι, μήπως όχι μόνο το αρχαίο ελληνικό θέατρο κατάγεται από τη μινωική Κρήτη, αλλά και το σκηνικό οικοδόμημα που το συνόδευε ως μία σύλληψη ύπαρξης ενός σκηνικού οικοδομήματος έχει επίσης καταγωγή από τη μινωική Κρήτη. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε θέρμα για την ομιλία σας, την πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία και την τελευταία ερώτηση, ίσως δεν ξέρω αν θα έχουμε απάντηση απόψε. Το πολύ ενδιαφέρον βέβαια στην ομιλία σας είναι ότι είναι και τα πρόσφατα αποτελέσματα, δηλαδή από την τελευταία σεζόν, 2015. Έτσι είμαστε στην επικαιρότητα με την έρευνα στο Μοναστηράκι και σας ευχαριστούμε θέρμα που τα παρουσιάσετε εδώ στην δυσκολία για την ομιλία σας. Για να δούμε τις ερωτήσεις που υπάρχουν. Υπάρχουν ερωτήσεις να υπάρχουν. Η κεντρική αρχή, το περίεργο, είναι πως είναι προσανατολισμός Ανατολή-Δύση και δεν είναι βορειονότια όπως είναι συγκεκριμένο. Αυτό είναι πραγματικά περίεργο. Στηρίζεται όμως, αυτό μπορούμε να το δούμε, τον πραγματικό λόγο, αν υπήρχε και άλλος λόγος, βέβαια δεν μπορούμε, αλλά βασίζεται στην τοπογραφία του πλατώματος. Είναι ένα μακρόστενο πλάτωμα αυτό. Βέβαια υπάρχουν και άλλες αυλές, μικρότερες όμως. Το ανακτορικό κέντρο υπολογίζεται σε 300 στρέμματα. Αν κάπου υπήρχε και μια άλλη μεγάλη αυλή, δεν το ξέρουμε, πάντως εδώ βρισκόμαστε στην κορυφή του πλατώματος, του λόφου δηλαδή. Ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση. Αν χρονολογικά πηγαίνουμε την τελευταία, έχουμε το στρώμα καταστροφής που είναι καταστρέφει ο οικισμός, αυτό πηγαίνει με την τελευταία φάση, η διαμορφώση. Η αυλή δηλαδή. Η αυλή και όλες οι διαμορφώσεις αυτές με το πράγμα πηγαίνουν με αυτή τη φάση της καταστροφής της μεγάλης. Εκείνο που πηγαίνει με την τελευταία καταστροφή είναι η μεγάλη αναλυματική τύχη, η πρόσωψη των δύο κτηρίων που είδατε, που περιορίζουν την προσβασιμότητα. Γι' αυτό, βέβαια, ο μεγάλος ανοιχτός χώρος υπήρχε και πριν. Και όπως φαίνεται, είναι δημοσιευμένο στον τόπο Μοναστηράκι 3, η αρχή, όπου αφορά το ανατολικό τμήμα των αποπτικών και βιοτεχνικών χώρων στο Μοναστηράκι, η πρώτη φάση φαίνεται ότι ήταν πολύ πιο ανοιχτή, πιο προσβάσιμη και είχε, αν θέλετε, και λίγο πιο πολυτελή χαρακτήρα. Ξαφνικά κάτι έγινε, έγινε μια καταστροφή, πάντως οι άνθρωποι δεν έφυγαν, συνεχίστηκε, μπάζωσαν τα κτίρια, άλλαξαν κάπως οι προσανατολισμοί και χτίστηκαν αυτά τα πελώρια αναλύματα. Αυτά είναι της τελευταίας φάσης. Πάντως υπήρχε μία είσοδος προς την εντός εισαγωγικών κεντρική αυλή και στην πρώτη φάση. Δεν υπήρχαν όμως τα τεράστια αναλύματα. Άρα, όσο πρέπει να φεστώ πιο πολύ σαν ιστορίες. Ναι, εντελώς. Γι' αυτό σας έδωσα και τα στοιχεία που έχουμε από μια εντελώς άλλη περιοχή της Κρήτης, όπως είναι αυτή πάνω από τα Μάγια, όπου και εκεί
υπάρχουν αυτά τα πελώρια αναλύματα, από κάτω υπάρχουν παλιότεροι τείχοι. Τώρα η χρονική διαφορά, αν ας πούμε ήταν η παλιότερη φάση μεσοβινοϊκή 1β, αυτά χτίστηκαν τη 2α, μεσοβινοϊκή 2α, και η καταστροφή έγινε την 2β. Αλλά μεταξύ της 2α και της 2β, από ό,τι μπορούμε να δούμε στο μοναστηράκι, δεν υπάρχει τεράστια χρονική απόσταση. Και αυτοί οι προμαχώνες που περιορίζουν, ποια πρόσταση περιορίζουν, δηλαδή φαντάζομαι κάποιο δρόμο περιορίζουν, με κάποιους συνδέοντα, ναι, με κάποιους οικισμούς τους οποίους δεν... Αυτό δεν το ξέρουμε. Μία από τις ράμπες, από τις 4 ράμπες που σας είπα, οδηγεί εντός εισαγωγικών από τα χωράφια προς το ανακτορικό κέντρο. Αυτή την έχουμε βρει. Έχει και αυτή φάση. Οδηγεί προς το ανακτορικό κέντρο, που είναι το πρώτο αρχείο των σφραγισμάτων. Εκεί έχουμε δώσει τα στοιχεία στο μοναστηράκι 2α. Φαίνεται ότι ήταν ένας χώρος εντός εισαγωγικών υποδοχής και ελέγχου οικονομικού. Τόσα φέρνεις, τόσα παίρνεις, δεν ξέρουμε ακριβώς βέβαια τι σημαίνει, αλλά γινόταν ο έλεγχος αυτός. Και τι άλλο κάνανε, κριτικοί ήταν βεβαίως, τους κερδούσαν, διότι έχουν βρεθεί, είναι όλα αγγεία πόσης, και βρέθηκαν με την καταστροφή του κτηρίου, που ενδεχομένως έγινε από ένα σεισμό, πέσανε όλα έξω. Ήταν λίγο υπερυψωμένο το κτίριο, πέσανε έξω, στη ράμπα, στο πλάι της ράμπας, αυτά βρεθήκανε. Και όταν τα μελετήσαμε, είδαμε ότι ήταν αγγεία πόσης και ήταν και αγγεία σερβιρίσματος, δηλαδή βρόχοι, τέτοια πράγματα. Δεν υπήρχαν όμως πολλά τρυποδικά, ταψιά, άλλα πιάτα κλπ. Αυτοί λοιπόν τους δίνανε λίγη τσικουδιά, λίγο κρασί, γιατί όπως έχουμε δημοσιεύσει στο παρελθόν, φτιάχνανε και τσικουδιά στο μοναστηράκι. Υπήρχε λοιπόν αυτή η πρόσβαση. Μετά η ράμπα διατηρήθηκε, άλλαξε λίγο και ανεβαίνοντας πέφτεις μπροστά σε αυτή την μεγαλυθική είσοδο στο κτίριο, που έχει αυτό τον χαρακτήρα ντόγκλε, όπου δηλαδή έρχεσαι από τη μία πλευρά και σε χτυπάνε ενδεχομένως από την άλλη. Τώρα γινόταν έτσι, δεν γινότανε, ακόμα είναι λίγο νωρίς να πούμε. Πάντως αυτός ο χαρακτήρας με τα πελώρια αναλύματα, αυτά δεν είναι οχυρωματική τύχη, δεν είναι τείχος με εψιλογιώτα, γιατί συνήθως έχουμε μόνο μία όψη. Αλλά βέβαια και ένα ψηλό μεγαλυθικό ανάλυμα έχει και αυτό κάποιο τέτοιο χαρακτήρα, συνδικό. Προστατευτικό. Υπάρχει άλλη ερώτηση. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω για το θεατρικό χώρο. Τι διάσταση έχει μεταξύ τη τελευταία βαθμίδα και το τείχο μπροστά? Αυτό που πάει στο γράμμο είναι 4 μέτρα σε μήκος, 70 έχει το πλάτος και ένα ύψος 35 με 40, 30,
έχουν λίγο καταρρεύσει, δεν έχουμε κάνει και ένα σκαφί για να μην το πειράξουμε και είναι περίπου στα 2 μέτρα είναι ο τείχος της ράμπας. Δεν είναι δηλαδή ένας χώρος όπου μπορείς να έχεις ένα ψηλό τοίχο. Θα το δούμε όμως, είναι η πρώτη εντύπωση. Ενδεχομένως να στεκότανε και να κουβαλούσαν κάτι και να κάναν την πομπή για να ανεβούν στο βράχο. Τώρα τι ήταν αυτό που κουβαλούσανε? Ήτανε κάποιο ομοίωμα της μινωικής θεάς και του παρέδρου. Δεν τα ξέρουμε αυτά. Αλλά το πλακίδιο, όταν βγάλαμε τα χόρτα, βρήκαμε την αρχική τάφρο του 1999. Το είχαμε παρατήσει μόλις το βρήκαμε, γιατί λέμε εδώ από κάτω είναι ένα ιερό. Βέβαια δεν ήταν τίποτα. Ήταν ένα σκέτο βάζο, αποδείχτηκε γιατί βγήκαν οι ξερολογικές, καθαρίσανε τα χόρτα και προφανώς αυτό είχε πέσει από πιο πάνω. Εκείνο που θέλω να σας πω είναι το εξής. Η αναπαράσταση αυτή είναι μία πρώτη απόπειρα, ωστόσο είναι στο πάνω μέρος του βράχου. Πιο κάτω υπάρχει ο τείχος της ράμπας και αυτός με κονιάματα. Δηλαδή, εδώ είναι η κορυφή του βράχου, πιο κάτω θα φανταστείτε και άλλη μία σειρά τοιχεία με κονιάματα. Και τα τελευταία έχουν τις εσοχές και εξοχές αυτές που είδατε. Και επίσης δεν τελειώνει εδώ ή εκεί, αλλά τα τοιχεία αυτά επεκτείνονται. Δεν ξέρουμε όμως ότι πηγαίνανε γύρω-γύρω. Η βόρεια πλευρά είναι πάρα πολύ απότομη και τοιχείο που να τον περιβάλλει από τη βόρεια πλευρά δεν φαίνεται. Δεν το έχουμε όμως ερευνήσει ακόμα. Αυτό είναι κάτι για το μέλλον. Να σας ρωτήσω ίσως κάτι τελευταίο. Τώρα στην Κρήτη βγαίνουν στο φως σχεδόν κάθε χρόνο άλλα μικρά παλάτια ανακτώρα. Τι σας δίνει σαν ιδέα, σαν υπόθεση, τι νομίζετε για αυτά τα μικρά ανάκτορα που έχουμε τώρα σχεδόν παντού στην Κρήτη? Το μοναστηράκι, να ξεκινήσουμε από το μοναστηράκι. Το μοναστηράκι έχει την διαφορά ότι δεν κατοικήθηκε την νεοανακτορική εποχή. Άρα δεν ανήκει σε αυτά τα περισσότερα από αυτά, αν όχι όλα, συνεχίστηκαν και την νεοανακτορική εποχή. Ξέρουμε από τα ευρήματα, την κεραμική, τα οικιακά σκεύη, ότι το μοναστηράκι είχε άμεση εξάρτηση από το ανάκτορο της Φεστού. Όσον αφορά τα άλλα επαρχιακά κέντρα για τα οποία μιλήσατε και που σωστά παρουσιάζονται σαν τα μανιτάρια σε ολόκληρη την Κρήτη, προφανώς έχουν διοικητικό χαρακτήρα, αλλά έχουν και τοπικούς άρχοντες. Κάποιος έμενε και ήταν υπεύθυνος για το τι συνέβαινε εκεί. Όταν υπάρχει ένας τόσο μεγάλος κεντρικός έλεγχος και ένας, νομίζω είναι προφανής, ο γενικός σχεδιασμός, το building program, ας πούμε, που φαίνεται στο μοναστηράκι ήδη από την παλαιοανακτορική εποχή, αυτό δείχνει πόσο σφιχτή ήταν η κεντρική εξουσία. Τώρα, όσον αφορά το μοναστηράκι, υποθέτουμε ότι ο λόγος που δεν ξαναχτίστηκε, όπως ξαναχτίστηκε του Αποδούλου, ας πούμε, όπως ξαναχτίστηκε κάπως αργότερα η Φεστό στην ανακτορική εποχή, είναι
ότι εδώ επενεύει άμεσα η Κνωσός. Και για να το πω απλά, είναι τι δουλειά έχετε εσείς εδώ, παιδιά, κοντά στην βόρεια παραλία, δεν σας κάνει μεσαρά. Μείνετε εκεί και εδώ είμαστε εμείς πλέον. Διότι την νεοανακτορική εποχή δεν έχουμε βέβαια πολλά ευρήματα παρά μόνο μεμονωμένη κερατική από διάφορες θέσεις. Έχουμε όμως από τη βόρεια παραλία της Κρήτης και εκεί τα πράγματα σέρνουν από Κνωσό και όχι από μεσαρά. Άλλωστε είναι σαφές ότι αλλάζει ο χαρακτήρας του ανακτόρου του Σφεστού την νεοανακτορική εποχή και το κέντρο διοίκησης με τα εξαιρετικά ευρήματα κλπ. Όπως είναι γνωστό, μεταφέρεται στην Αγία Τριάδα. Σας ευχαριστούμε θέρμα. Εγώ σας ευχαριστώ.